Να μου κάνετε, πάει Μητσερών το λεωφορείο. Άις τώρα σου με καμιά κόμματα ρε άτομα, γεια. Κανεί ρε Γιάννη κομμενιάρη. Ναι ρε, τώρα που να κατεβώ στην Αθήνα, θα δεις το Γιάννη είναι άξιο. Πούντε μπολτάω, Μίστερ Τζόνι, πούντε Να σου μπολτάω. πω που να πούνται μπολτώνα ρε άτεμ. Γεια σας. Σας μιλάω στην κυβερνήτη. Πετάμε πάνω από τη Ρόδο στα 10.000 μέτρα και θα περάσουμε πάνω από την Συγγνώμη, αλλά εγώ να κατεβώ Μητσερών, εντάξει. Πώς τώρα το στόμα σου, ρε. Είτε στουπωμένο το έχει, είτε ξεστούπωτο. Άντε να δούμε εσύ τώρα. Κανία. Μάμα σταμάτα. Και δώσ' μου λεφτά για τα φορολόγητα γιατί ενάρτωσε λίγο. Ναι, κορί, ναι. Σιγά, επάτησες με, ξέρεις το κορί. Επάτησες με. Άκουσε ριάλια και εποτιγήθηκε, ρε. Περιπέζεις μας, α. Ωραία. Ωραία, κάμετε κάτι σας παρακαλώ, κάμετε κάτι. Πούντε κόμμε κύριε Αναστάσια, τι είναι να κάνουμε. Αλλάζει ο γόρκα τους, αλλά αλλάζει. Πού να αλλάξει. Παιδιά, πώς είπε και το κινητό ανοιχτό. Καλό. Ωραία, τε. Πάω Μητσερό, ρε. Να πράγμα, ρε. Να πράγμα. Θα φύτεψει. Πράγμα τρέλα, ρε. Ήταν να περάσουμε τέτοιες πίες χωρίς κουνουπίδι, ρε. Κλείστο, ρε. Περίμενε να το. Κλείστο για μου. Απαγορεύεται. Ποιος σε πού απαγορεύεται εγώ. Το κινητό, ρε, μπαμπά. Παλιά πολλά λεσιόν του. Αλλό, κατρικό. Περίμενε, μείνε για μείνε έρχομαι, εντάξει. Τι έκανε για μείνε και έρχομαι. Έχω πάρει. Μετά ρώσα, θα πάω μη ξέρω. Κλώσε για παλιό μέτωπο, εντάξει. Λοιπόν, τέρμα. Το θες ή δεν το θες. Θέλω το. 100 ευρώ. 280 και δεν κατεβαίνει με τίποτα. Να δεν μένεις με τίποτα. Έχει κούσπορη στο Μητσερό κάνω. Τι λέει ρε φίλε. Κούσπορη έχω πάρει, ξέρω μόνο κούσπορ. Πότε τον κουσκάμου ρε. Ποτούτο. Ρέχετε. Κασβάλες. Κασμά που τον ζαλείτε. Έχει κασμάγκα. Με μου μεταλλεία έχετε εδώ μέσα. Τι μεταλλεία. Μεταλλεία ρε πατριώτη. Ποτσίδα που βγάλουν μέταλλα. Έχετε. Πού. Στο λάβι. Έχει κασμά στο λαύριο κάνω. Βέβαια έχει κασμά στο λάβι. Έχει κασμά στο λαύριο που να σου δω 300 ευρώ. Κασμά στο λαύριο φίλε.